Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Cube Zombie Attack και είναι ένα ωραίο παιχνίδι που ο στόχος είναι να επιβιώσεις. Δεν ξέρω τι ακούγεται έτσι και δεν θέλω να μάθω. Ωραία. Λα. Ωραία. Ας παίξουμε. Έχω αυτό το παίχτη. Ωραία. Ελπίζω να μην τα ακούσετε αυτό. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι που μόλις τώρα το κατέβασα. Έχω παίξει λίγο. Κάνα 20 λεπτό. Για να εξετάσω μερικά πράγματα για να δείτε. Ωραία. Ο στόχος είναι να επιζήσεις από τα ζόμπι. Ναι. Τα υποτίθεται ζόμπι που είπε κάποια από την τηλεόραση. Εδώ. Να παίρνεις και τέτοια που είναι κάποια πράγματα για να γίνεσαι καλύτερος, δηλαδή για το όπλο και αυτά. Και στα επόμενα είναι ήδη δύσκολο άμα δεν έχεις ωραία όπλα όπως το πιστολάκι. Και τέλος πάντων, το ξέρω ότι ακούγονται κάποιοι ηχοί που ήταν προτιμότερο να μην ακούγονταν, αλλά στο μέλλον θα φτιάχνω βίντεο καλύτερα και το intro μου είναι χάλια. Το ξέρω, αλλά δεν πειράζει. Υγεία. Μην με κοιτάς. Ωραία. Είναι πολλά ζόμπι. Είμαι άχρηστος. Ωραία, ας πάρω άμυνα. Μπα. Το περίεργο είναι ότι δεν έχασα ζωή. Πάμε στις καλαμιές. Και εδώ είναι κάπως δύσκολο να μαζέψεις πολλά λεπτά, γιατί σε ένα γύρο, σε ένα παιχνίδι παίρνεις περίπου 80 άμα παίζεις κανονικά. Και έτσι για να πάρεις καινούργια όπλα χρειάζεται 3.000 και πάνω. Οπότε μπορεί σε αυτό το παιχνίδι να μην πάρω άλλα όπλα και δεν ξέρω τι άλλο. Ωραία. Τώρα θα πάρω ταχύτητα επίθεσης. Ωραία. Τώρα νομίζω ρίχνει πιο γρήγορα, αλλά όχι και πολύ γρήγορα όσο θα ήθελα να... Βασικά είναι πιστόλι, οπότε ρίχνει πολύ γρήγορα και δεν βλέπω και καλά σε αυτές τις καλάμιες και αυτό το πράγμα τρέχει πολύ γρήγορα. Πίσω. Ναι, το όπλο μου τώρα πρέπει να κρυώσει λίγο, γιατί υποτίθεται ότι υπεθερμαίνεται και έτσι δεν μπορεί να ρίχνει κι άλλο. Και έτσι αυτό. Είναι μεγάλη πίστα. Αλλά ωραία. Ναι, επίπεδο. Ας πάρω τέτοιο. Επίθεση. Είναι πάρα πολύ και πεθάνω. Όχι, δεν έχω πεθάνει, αλλά θα πεθάνω. Όχι, είναι και ένα ζόμπι. Φανταστείτε, είναι ένα μολυσμένο ζόμπι. Τι λέω. Όχι. Το όπλο μου πρέπει να κρυώσει. Τη χειρότερη στιγμή. Όχι. Ωραία, πέθανε.
Έχει γεια, καλή ζωή. Πέθανα. Το μόνο που θέλω τώρα είναι να ανέβω ένα επίπεδο και να πάρω ζωή για να συνεχίσω. Πέθανα. Όχι! Ναι, ζω! Ανέβηκα επίπεδο την κατάλληλη στιγμή. Αλλά τώρα θα πεθάνω, οπότε να μην χαίρεστε. Βασικά, τώρα λογικά θα βαριέστε. Πάνε στο μέλλον θα παίζω Minecraft και άλλο Minecraft, αλλά στον υπολογιστή και στο PlayStation. Τι ήταν αυτό? Αυτό πόνεσε. Ναι. Και λογικά στο μέλλον θα παίζω LOL. Αλλά όχι και πολύ, κάνα 2 βίντεο, 3. Θα παίζω μικρά παιχνίδια, όχι και τόσο διάσημα. Γιατί μερικές φορές τα διάσημα παιχνίδια παίζουν πολύ. Και έτσι είναι λίγο βαρετά να τα ξαναβλέπεις συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Είναι πολύ δύσκολα τώρα. Αου, πέθανα. Ωραία, πέθανα. Δεν ξέρω τι είναι αυτά εδώ, αλλά θα μάθω. Εγώ είμαι αυτός, έχω και άλλους παίχτες, αλλά αυτός είναι αγαπημένος μου. Και έχω πολύ λίγα λεφτά. Να, λογικά αυτά ήταν αυτά. Ωραία. Τι είναι αυτό? Ωραία, τέλος πάντων. Να, 3.000, 4.500, 5.500, 3.500, 3.000. Να, γι' αυτό σας λέω 3.000 και πάνω. Ναι, αυτό 10.000. Σιγά μου μάζεψα τόσα λεφτά. Αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Θα παίξω άλλη μια φορά. Και αυτό. Άλλο ένα γύρο, τέλος πάντων. Είναι ωραίο παιχνίδι. Σας λέω να το κατεβάσετε. Δεν κάνω διαφήμιση. Αλλά είναι ωραίο. Είναι ωραίο για να περνάς το χρόνο σου. Ακόμα δεν έχω μάθει πως λέγεται. Αλλά λογικά θα λέγεται Cube Zombie Attack. Επειδή Cube είναι κύβος, Zombie και επίθεση. Δεν βγάζει νόημα στα ελληνικά. Τέλος πάντων. Από οι δύο είναι. Το όπλο μου δεν στάθηκε. Δεν με βλέπεις. Μπούια. Πού είναι οι άλλοι? Όχι, έρχονται. Και θα είναι πολλοί. Έχει και ωραία μουσική, την ακούω εγώ. Πώς πέρασα από εκεί? Τέλος πάντων. Είμαι λίγο άχρηστος σε μερικά παιχνίδια. Και το επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω λογικά το βράδυ ή αύριο το πρωί θα είναι πάρα πολλά. Δεν έχω αποφασίσει τι παιχνίδι θα είναι.
Δεν ξέρω ακριβώς, δεν έχω αποφασίσει βασικά τι παιχνίδι. Α, ναι, δεν έχω αποφασίσει τι παιχνίδι θα είναι, αλλά λογικά θα είναι... Δεν ξέρω. Ναι, και στο μέλλον θα παίζω και GTA, αλλά εντάξει, το GTA είμαι κάπως καλός και ξέρω και μερικά glitch που θα σας δείξω στα ελληνικά και δεν ξέρω και τι άλλο. Ωραία, παίρνω άμυνα και λογικά θα σας λέω και μερικές αστείες ιστορίες που μου συμβαίνουν. Τέλος πάντων, μπορεί να μην το κάνω αυτό, είναι βλακεία. Και μπορεί μερικά στο μέλλον να κάνω και vlog για μερικά πράγματα, όπως υπολογιστή που θα πάρω ή κάτι άλλο, άμα πάρω κινητό ή κάτι τέτοιο. Θα κάνω ένα vlog, τέλος πάντων, και θα σας παρουσιάζω. Τώρα βαριέμαι να μιλάω και δεν ξέρω τι να πω, οπότε δεν θα μιλάω για λίγο. Είναι πολλά. Πέθανα. Δεν πέθανα. Θαύμα. Τώρα θα πεθάνω. Πέθανα. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Μπορεί να παίξει άλλη μια φορά. Και γράψτε μου στα comments ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω μετά, Color Switch ή ένα άλλο παιχνίδι. Γράψτε μου στα comments. Αλλά λογικά θα παίξω Color Switch, επειδή δεν θα γράψετε comments. Βασικά δεν ξέρω καν θα το δείτε αυτό. Τέλος πάντων, για να δούμε τα όπλα. Δεν πήρα σχεδόν καθόλου λεφτά, αλλά δεν πειράζει, υγεία. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο παίκτης μου. Να σας δείξω και άλλους που έχω. Έχω αυτόν. Αυτόν τον έχετε δει. Και το κανονικό. Και θέλω μετά αυτόν. Βασικά αυτόν και αυτόν θέλω πιο πολύ. Να τους αγοράσω με διαμάντια. Βασικά όχι. Λέω να αγοράσω κάτι άλλο με διαμάντια. Αυτό γίνεται. Yes. Όχι. Βασικά μπορώ να αγοράσω με διαμάντια. Δεν μπορώ να αγοράσω με διαμάντια. Εντάξει, δεν μπορώ. Βασικά μπορώ, αλλά δεν μπορώ. Θα πάρω αυτό. Και θα πάρω αυτό. Βασικά δεν. Οπότε θα πάρω αυτό, πάνω όλα τα λεφτά μου. Δεν παίρνω. Τα αποφάσισα. Τρελαίνομαι. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε αύριο στο Color Switch ή σήμερα το βράδυ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τα waves μου. Με αυτόν τον παίχτη έχω πάει πολύ μεγάλο wave, τέλος πάντων. Με αυτόν εδώ. Αλλά δεν ήταν, νομίζω ήταν αποτύχει, επειδή ήταν το πρώτο μου παιχνίδι. Και καλά, τέλος πάντων. Τα λέμε το βράδυ και αύριο.